Γεια σας και πάλι, καλημέρα και πάλι από εμένα κυρίες και κύριοι. Πάμε τώρα να δούμε ένα θέμα με τη Μαρία Τιγκλιάου. Πώς η γνώμη των άλλων επηρεάζει τη ψυχολογία μας και μας πρόχνει σε λάθος κατευθύνσεις. Καλημέρα Μαρία μου. Καλημέρα σας. Είναι νομίζω λίγο δεδομένο στην Κύπρο που είμαστε τόσο μικρός τόπος και γενικότερα οι κοινωνίες είναι πιο μικρές, ασχετόν ότι έχουν αλλάξει κάπως τα πράγματα. Ωστόσο παραμένει ότι όλοι επηρεάζονται από την γνώμη των άλλων και πάντοτε υπήρχε η ατάκα τι θα πει ο κόσμος. Ειδικότερα τα παλαιότερα χρόνια που υπήρχαν οι γειτονιές, που υπήρχαν τα σπίτια που ασχολούνταν πάντα με το τι συμβαίνει με τους δίπλα. Όποια απόφαση έπρεπε να πάρθει, έπρεπε να σκεφτούν τον παράγοντα ο κόσμος. Ή με βάση τη σύγκριση, το τι γινόταν με τους δίπλα, οπότε οφείλαμε πάντα να κρατούμε το ίδιο επίπεδο ή να βρισκόμαστε σε μια κατάσταση που να αντιπροσώπευε το κοινωνικό σύνολο. Άρα να μην απέχουμε, να μην υπάρχει έκκληση. Δεν τους άρεσε να προκαλούν παλαιότερα με υπερβολικά πράγματα και δεν να μην υπάρχει αυτή η ισορροπία. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι είναι κάτι το οποίο έχει μεταφερθεί στην κοινωνία μας, ειδικότερα στην Κύπρο όπως αναφέρατε, το οποίο όμως αν ένας άνθρωπος αποφασίσει να ορίζει ή σκέφτεται με τρόπο που ορίζει τη ζωή του με βάση το πώς θα τον κρίνουν οι γύρω του ή με βάση τις πεποιθήσεις που κουβαλούν οι γύρω του, άρα με βάση τη γνώμη των τρίτων ατόμων, σημαίνει ότι καταλήγει να είναι δέσμιος καταστάσεων, ζει μια ζωή που δεν είναι δική του, γιατί είναι με βάση το τι αναμένεται από τον ίδιο ή τι θεωρεί ο ίδιος ότι αναμένεται από αυτόν να κάνει. Και ως αποτέλεσμα, πολλές φορές, ειδικότερα όταν αυτόν καλλιεργείται από την οικογένεια από μικρή ηλικία, να είναι αυτός σκοπός το να διατηρούμε μια σωστή εικόνα, ό,τι και αν σημαίνει αυτό, προς τα έξω, καταλήγουν οι ίδιοι να μην ακούν καν τη δική τους τη φωνή. Δηλαδή, σωπαίνει και η φωνή η δική μας, της δικής μας άποψης, του τι εμείς θα επιλέγαμε τελικά για τον εαυτό μας. Δεν έχουμε τίποτα άλλο παρά ένα αποτέλεσμα ενός δυστυχισμένου ανθρώπου για τον οποιοδήποτε λόγο είναι αυτό. Είτε γιατί βιώνει κάτι που δεν του αρέσει, είτε θέλει να πάρει μια απόφαση και δεν την παίρνει για τους άλλους. Εγώ δεν θεωρώ ότι έχει αλλάξει 100% όλο αυτό στις μέρες μας, ωστόσο υπάρχει μια μικρή βελτίωση. Τι γίνεται με τους ανθρώπους όμως που έχουν μείνει κολλημένοι εκεί και το βιώνουν όλο αυτό? Το πρώτο είναι ότι πρέπει να αναγνωρίσουν ότι είναι εγκλωβισμένοι. Εσείς το ονομάσατε δυστυχισμένοι, θα σας έλεγα ότι είναι εγκλωβισμένοι και πολλές φορές μπαίνουν μέσα σε τοξικές καταστάσεις. Γιατί μπορεί να υπάρχουν και άτομα του στενού μας περιβάλλοντος, το οποίο στηριζόμαστε στην άποψή τους. Άρα, αν δεν ξεκινάει και κάπως εκεί ένα άτομο μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον, αυτός είναι, όχι οι γονείς ίσως, αλλά πιο έξω, που θα έρθουν και να πούνε ότι όχι, δεν είναι σωστό να το κάνει αυτό τώρα. Ακριβώς. Υπάρχει γενικότερη αντίληψη, άρα υπάρχουν άτομα τα οποία κουβαλούν ότι γενικότερα οφείλουν να διατηρούν μια εικόνα προς τα έξω, που εγκλωβίζονται σε έναν γενικότερο πλαίσιο, γιατί ορίζει όλη τους τη ζωή. Υπάρχουν και άτομα όμως που θέλουν να ικανοποιούν συγκεκριμένα τρίτα άτομα. Είτε αυτόν είναι οι γονείς, είτε συμπεριφέρονται με συγκεκριμένο τρόπο στο πλαίσιο της δουλειάς, του σχολείου, ούτως ώστε βασίζουν την αξιολόγηση τους με βάση το πώς θα ανταποκριθούν συγκεκριμένα άτομα στη συμπεριφορά τους. Στο χώρο εργασίας, αν υπάρχει μια λογική, γιατί έχεις ορισμένα πράγματα να κάνεις μέσα στο πλαίσιο της εργασίας σου, υπάρχει μια αλφα λογική, γιατί εκεί είναι κάποιες βάσεις. Τώρα στην προσωπική σου ζωή νομίζω είναι κάτι άλλο. Σε οποιοδήποτε τομέα, η βάση είναι η αυτοπεποίθηση. Όταν το άτομο μπορέσει να ενδυναμώσει τη δική του φωνή, να γνωρίζει τις δυνατότητες, τις δεξιότητες, αλλά να αναγνωρίζει και τις ανάγκες του, τα θέλω του. Αυτό σημαίνει το να μπορεί να ακούσει τη δική του τη φωνή. Ανεξάρτητα πλαίσιο, ακόμα και στη δουλειά, όταν ο ίδιος έχει την αυτοπεποίθηση ότι γνωρίζει ότι η συμπεριφορά του είναι σωστή, ότι τα βήματα που έχει κάνει ο ίδιος τα αποδέχεται για τον εαυτό του. Άρα, εγώ θα επέλεγα για εμένα να συμπεριφερθώ με τον συγκεκριμένο τρόπο, τότε, ανεξάρτητα με τις πεποιθήσεις ή την αντίληψη που θα έχουν γύρω του, θα μπορούσε να στέκεται πιο γερά στις θέσεις του. Άρα, είτε αυτό αφορά το να κριθεί στη δουλειά, όταν γνωρίζει ότι ο ίδιος έχει υλοποιήσει σωστά τους στόχους του, δεν θα δημιουργηθούν, γιατί το να είσαι δέσμιος του τι θα πουν οι άλλοι δημιουργεί άγχος, δημιουργεί στρες, το οποίο φέρνει και ψυχοσωματικά. Άρα δεν έχει πάντα τη λογική βάση το αν έχω κάνει σωστά τη δουλειά μου, για παράδειγμα. Πολλές φορές είναι αρνητικές πεποιθήσεις που ο ίδιος άνθρωπος κουβαλά στο πώς φοβάται ή ανησυχεί, άρα είναι έναν υπέρμετρο συναίσθημα του πώς θα κριθεί. Οπότε αν ορίζει το κάθε του βήμα, όχι με βάση το πώς θα το όριζε γιατί το θεωρεί ο ίδιος σωστό, αλλά με βάση το κριτήριο
του πώς θα αξιολογηθώ, πώς οι άλλοι θα αντιμετωπίσουν τη συγκεκριμένη μου κίνηση ή απόφαση, προσπερνώντας το δικό του κομμάτι εντελώς. Άρα βασίζει όλες τις αποφάσεις. Πώς μπορώ όμως να βγάλω όλα αυτά από τη ζωή μου? Νομίζω ότι πλέον τους ονομάσαμε τους τοξικούς. Ότι πολλές φορές έχω ακούσει ότι μου είπε ο ψυχολόγος, έχω αποφασίσει ότι θα βγάλω τους τοξικούς ανθρώπους από τη ζωή μου. Είναι ένα μέρος των τοξικών ανθρώπων που έχουμε στη ζωή μας, όλοι αυτοί που νιώθουμε ότι μας κρίνουν? Πολλές φορές πηγάζει από μέσα μας και από τον τρόπο που εμείς μεγαλώσαμε. Άρα πρώτα πρέπει να αλλάξουμε την πεποίθηση, τον τρόπο σκέψης, μέσω μεγάλης διεργασίας. Όμως υπάρχουν και άτομα τα οποία είναι παρεμβατικά και τονίζουν το ότι τι θα πιούν γύρω μας. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να είναι οι γονείς. Στο κάθε βήμα, αν το σχολιασμός που έρχεται κοντά σου είναι το σκέψου τι θα πούν γύρω μας, πρέπει να προσέχεις, δεν είναι σωστό, τότε σίγουρα αυτό ξεκινά επειδή είναι έντονα παρεμβατικά τα συγκεκριμένα, για παράδειγμα, άτομα, να μπορούμε να τα ονομάσουμε τοξικά και να πρέπει να θέσουμε πιο πολλά όρια στα συγκεκριμένα άτομα ή να κρατήσουμε ελεγχόμενη απόσταση. Το θέμα είναι ότι έναν άτομο για να μπορέσει να απεγκλωβιστεί από τη συγκεκριμένη κατάσταση, πρέπει πρώτα να το αναγνωρίσει ότι κινείται και αξιολογεί τη ζωή του με βάση τους άλλους, να αναγνωρίσει το πώς προέκυψε, που πολλές φορές οι πηγές τις βλέπουμε είτε στις αξίες που μας δίνει η οικογένεια μας, αν η ίδια η οικογένεια ενασχολείται έντονα με το τι θα πει ο κόσμος, ή με χαμηλή αυτοπεποίθηση και φόβο απόρριψης. Άρα, έναν άτομο το οποίο θέλει να λαμβάνει την αποδοχή των γύρω του ή φοβάται έντονα ότι θα απορριφθεί από το κοινωνικό σύνολο, προσπαθεί και κάνει αυτό σκοπό το να ικανοποιήσει το γύρω του και πολλές φορές σε βάρος του εαυτού του. Είμαστε στην εποχή ακόμα που μας νοιάζει τι κάνει ο γείτονας. Ναι. Εξαρτάται από το κάθε άτομο. Το κάθε άτομο κουβαλά τις δικές του σκέψεις, τα δικά του συναισθήματα, τη δική του αυτοπεποίθηση. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να μιλούμε εξατομικευμένα. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να γενικεύσουμε. Όμως ξέρουμε ότι μέχρι σήμερα στην Κύπρο και ιδιαίτερα στις κλειστές κοινότητες της Κύπρου, γιατί υπάρχουν και πλαίσια που είναι πιο κλειστά. Ναι, έχει να κάνει και με τις κοινότητες. Έχουμε χωριά, έχουμε κλειστές κοινότητες. Διάφορα τοπικά σύνολα που το βλέπουμε έντονα μέχρι και σήμερα. Μάλιστα. Έχουμε ένα άτομο το οποίο βρίσκεται σε όλο αυτό. Πρέπει να το φτιάξει το μέσα του, όπως μας είπες στην αρχή. Φτιάχνω το μέσα μου, αλλά αυτές οι σιρήνες όλες γύρω μου δεν με αφήνουν να ησυχάσω. Γιατί υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι που προσπαθούν να ζήσουν σε μια κοινωνία που δεν έχει αλλάξει. Έχω αλλάξει το μέσα μου, αλλά συνεχώς βρίσκομαι στον τοίχο. Γι' αυτό κάνει την όλη διεργασία σε μένα, που ναι, μεν δουλεύω τον εαυτό μου, ακόμη πιο δύσκολη. Το κάθε άτομο θα πρέπει να ρωτά τον εαυτό του. Εγώ τι θα ήθελα. Οι δικές μου ανάγκες ποιες είναι. Πρώτα πρέπει απλά να ρωτά τη συγκεκριμένη ερώτηση για να τις ορίσει. Όταν τις ορίσει και μπορέσει να καταλάβει ποιες είναι οι δικές του αξίες, ο ίδιος πώς θα ήθελε να εξελιχθεί στη ζωή του, τότε μπαίνει το κεφάλαιο διεκδικητικότητα. Το να μπορέσει να διεκδικήσει και να οριοθετήσει τα πλαίσια, ούτως ώστε να μπορεί να συμπεριφέρεται και να κινείται όπως θέλει. Θεωρώ ότι το πρώτο βήμα όμως είναι εγώ τι θα ήθελα. Αν είχα ένα μαγικό ραβδάκι, τι θα επέλεγα για τον εαυτό μου. Αυτό το θέλω όμως πολλές φορές δεν πάει μαζί με τη ζωή, με τα δεδομένα της. Τα θέλω μας μπορεί να είναι πολλά, αλλά το θέλω, το πρέπει, το μπορώ. Αυτά τα τρία πώς τα βάζουμε στη σειρά, δεν μπορούν να μπουν στη σειρά, αλλά πώς τα εξομαλύνουμε κάπως. Θεωρώ ότι η βάση είναι να μπορέσουν οι άνθρωποι να αντιληφθούν ότι δεν χρειάζεται να είμαστε συμπαθείς από όλους. Βασικό. Οι διαπροσωπικές σχέσεις είναι και μορφή χημείας, είναι χαρακτήρες, ασυμφωνία ή αν ταιριάζουν. Πρέπει ο κάθε άνθρωπος να αντιληφθεί ότι αν εγώ με την Γαβριέλα για οποιοδήποτε λόγο δεν τα πηγαίνουμε καλά, δεν σημαίνει ότι απορρίπτει εμένα. Απλά μπορεί να μην ταιριάζουμε ή είναι εντάξει να μην συμπαθούμε ο ένας τον άλλο. Αν κάνουμε αυτό σκοπό, το να λαμβάνουμε πλήρη επιβεβαίωση και ανταπόκριση από όλους, ο στόχος μας δεν είναι ρεαλιστικός. Οπότε πρέπει πρώτα να αποποιηθούμε τις ανάγκες μας, να είμαστε αρεστοί από όλους.
Και το δεύτερο. Μια μεγάλη παγίδα αυτό το να θέλω να είμαι αρεστός σε όλους. Και να αποδέχομαι το ότι δεν χρειάζεται ούτε να είμαι τσακωμένος με τους υπόλοιπους που δεν είμαι αρεστή, αλλά να υπάρχει μια ουδέτερη σχέση. Ούτε σημαίνει ότι υπάρχει κάτι αρνητικό σε εμένα. Με μεμονωμένα άτομα, αν δεν ταιριάζουμε, δεν πρέπει να το προσωποποιούμε και να θεωρούμε ότι έχει να κάνει με εμάς. Άρα το πιο σημαντικό είναι να αποδεχτούμε αυτό το στοιχείο. Στη συνέχεια πρέπει να ορίσουμε τις δικές μας αξίες, οι οποίες πρέπει να αποδεχτούμε ότι μπορεί να διαφέρουν από τις αξίες. Γελάω, με βλέπεις γιατί γελάω, γιατί όλη αυτή η συζήτηση, εγώ θεωρώ ότι τον καθένα μας το φέρνει σε ένα σημείο που σκέφτεται ο ίδιος ότι και εκεί όταν έγινε αυτό δεν έφταιγα εγώ, απλά με αυτό το άτομο δεν μπορώ είτε να συνεργαστώ είτε να συνυπάρξω. Και ο πυρήνας είναι να αγαπήσουν και να αποδεχτούν τον εαυτό τους. Πολλές φορές οι άνθρωποι είναι ιδιαίτερα αυστηροί με τον εαυτό τους. Άρα οφείλω να συμπεριφέρομαι με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Πρέπει να είμαι αλάνθαστος. Απαγορεύεται, δεν υπάρχει περιθώριο λάθους. Όλα αυτά πρέπει οι ίδιοι να έρθουν να τα ταλαντεύσουν και να τα αντικαταστήσουν με πιο υγιείς στόχους. Πρέπει να αποδεχτούν ότι οι άνθρωποι πρέπει να βλέπουμε το σύνολο του εαυτού μας, αλλά μερικές φορές μπορεί να παρεκκλίνουμε της πορείας μας, μπορεί να κάνουμε λάθη και να αποδεχτούμε ότι είναι εντάξει. Αν δεν αποδεχτούμε εμείς οι ίδιοι και απορρίπτουμε εμείς τον εαυτό μας, σίγουρα με το πρώτο λάθος θα θεωρούμε δεδομένο ότι θα μας απορρίψουν και γύρω μας. Μάλιστα. Μαρία Αγγλία, ευχαριστούμε πάρα πολύ και για σήμερα για όσα μας έχεις πει. Μας έχεις βάλει και μας σε σκέψεις. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.